Ξεκίνησε χθες Κυριακή το πρωί από τα Ιωάννινα, έκανε την πρώτη στάση στην Κοζάνη, συνέχισε με στάση στη Βέρεια και στη Θεσσαλονίκη, όπου έγιναν δύο τελετές και αργά το απόγευμα έφτασε στην Καβάλα. Ο λόγος για την Ολυμπιακή φλόγα, την οποία υποδέχθηκαν πολλοί καβαλιώτες στο δημοτικό κήπο της πόλης. Τελευταία λαμπαδιδρόμος, η παραολυμπιονίκης μας Ανθή Καραγιάννη, που εμφανώς συγκινημένη άναψε το βωμό που στήθηκε για το σκοπό αυτό στο ηρώο της πόλης. Η λαμπαδιδρομία που ξεκίνησε εδώ και λίγες ημέρες στην Ελλάδα με τελικό προορισμό το Λονδίνο και την Ολυμπιάδα 2012 υπενθυμίζει σε όλους μας τα Ολυμπιακά ιδανικά και τις Ολυμπιακές αξίες. Χρέος όλων μας είναι να μεταλαμπαδεύσουμε αυτά τα ιδανικά στους αθλητές που θα πάνε στο Λονδίνο, αλλά κυρίως στις νέες γενιές, προκειμένου να ελπίζουμε σε ένα καλύτερο και πιο ειρηνικό κόσμο. Εκφωνητής της τελετής υποδοχής ήταν ο γνωστός τηλεοπτικός παρουσιαστής Αλέξης Κοστάλας, επί της υποδοχής ο Δήμαρχος Κωστής Σιμιτσής, επικεφαλής πολλών δημοτικών συμβούλων. Παρόντες ακόμη ήταν ο Αντιπεριφερειάρχης Αρχέλαος Γρανάς και Κώστας Παπακοσμάς, αρκετοί περιφερειακοί σύμβουλοι, οι αρχές του τόπου, αλλά και πολλοί κόσμος. Η φιλαρμονική του Δήμου πεάνισε τον Ολυμπιακό ύμνο, ενώ αρκετοί καβαλιώτες πρωταθλητές μετέφεραν καταχειροκροτούμενη τη φλόγα σε όλη την πόλη. Η Ολυμπιακή φλόγα διανυκτέρευσε το βράδυ στην Καβάλα και σήμερα, πέμπτη ημέρα της λαμπαδιδρομίας, η φλόγα ξεκίνησε το πρωί από την Καβάλα και θα περάσει από την Κομοτηνή, το συνοριακό φυλάκιο Κήπων, τις Σφαίρες, την Αλεξανδρούπολη, την Ξάνθη και θα καταλήξει για να διανυκτερεύσει στη Δράμα. Άφηξη Ολυμπιακής φλόγας. Αφήγω μου από λαμπαδιδρόμο Ανθή Καραγιάννη, τετράκι στα συμβαίνια παραολυμπιονή της Κύπρου. Στον κύριο Ζανιά, το αναμνηστικό της πόλης. Είναι η μόνη πόλη στην ιστορία του κόσμου που οργανώνει για τρίτη φορά θερινούς Ολυμπιακούς αγώνες. Όπως επίσης είναι και η μοναδική πόλη στον κόσμο που πήρε φως από την αρχαία Ολυμπία δύο φορές. Το 1948, όταν προθιέρια ήταν η Κατσέλη και δεν μπόρεσε να περάσει τον Ισθμό της Κορίνθου για να κατέβει στην αρχαία Ολυμπία, και την άναψε μία μαθήτρια, η Αγγελακοπούλου, του πύργου, και από εκεί λαμπαδιδρόμοι του στρατού την πέρασαν στο Κατάκολο, στον Πρίτιζη και έφτασε στο Λονδίνο. Τούτη τη φορά ανάβει δεύτερη φορά στην αρχαία Ολυμπία και διαβαίνει ειρηνικά για να φτάσει στην πόλη του Λονδίνου. Κύριε Δήμαρχε. Όπως επίσης είναι και η μοναδική πόλη στον κόσμο που πήρε φως από την αρχαία Ολυμπία δύο φορές. Το 1948, όταν προθιέρια...